Καλησπέρα στους φίλους του καναλιού Χανιά Pigeon Pharma. Καλησπέρα σε όλους τους χομπίστες. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο που με παρακολουθεί. Στο σημερινό βιντεάκι θέλω να σας πω για ένα σκεύασμα, να αναλύσω ένα σκεύασμα πολύ γνωστό, ευρέως διαδεδομένο σε όλο τον κόσμο του περιστεριού εδώ στην Ελλάδα. Ένα σκεύασμα που το ξέρουν όλοι οι χομπίστες και δεν είναι άλλο από το ΣΕΤΕΣΕ 50%, έτσι, η γνωστή σε όλους χλωροτετρακυκλίνη. Θέλω να πω δύο λόγια γιατί είναι ένα πολύ παρεξηγημένο σκεύασμα, πραγματικά το πιστεύω, και κανείς δεν ξέρει, κανείς πώς να το δοσολογήσει σωστά. Εγώ σαν Γιάννης Αντωνοβαρδάκης φέρω όλη την ευθύνη για οτιδήποτε σας πω σήμερα. Λοιπόν, ξεκινώντας θα σας διαβάσω πολύ προσεκτικά το σκεύασμα, γιατί όλοι διαβάζουμε αυτά που έχουμε στα χέρια μας, αλλά οι περισσότεροι από εμάς δεν καταλαβαίνουμε τι λένε. Λοιπόν, το σκεύασμα γράφει συψεμία από κολοβακτηρίδια, ομφαλίτιδα, κολπίτιδα, μέσα σε εισαγωγικά συνοβίτιδα. Αυτό αναφορά τους κόλπους των ιγμορίων, για όσους δεν γνωρίζουν. Χολέρα, λευκή διάρρεια, κόριζα, χαν είναι το χρόνιο αναπνευστικό νόσημα, και σε άλλα νοσήματα ως αποτέλεσμα δευτερογενών λοιμόξεων, οι οποίες ακολουθούν τη λοιμώδη λαρυγκοτραχίτιδα. Είναι ίωση που πιάνει συνήθως τις κότες, και το συγκεκριμένο σκεύασμα πιάνει και τις δευτερογενείς λοιμώξεις που ακολουθούν το πρώτο, τη λοιμώδη λαρυγκοτραχίτιδα. Την ψευδοπανόλη, έτσι, επίσης ιός, την κοκκιδίαση, τους εμβολιασμούς, το δίνουμε μετά από εμβολιασμούς για να προλάβουμε διάφορα μεταβολικά στρεσαρίσματα, πτώση του ανοσοποιητικού μετά το εμβόλιο και εισβολή κάποιων παθογόνων κτλ. Ή άλλου τύπου καταπώνηση, σε εισαγωγικά πάλι στρες, αυτή η καταπώνηση στρες, και όταν υπάρχει πρόβλημα πρόωρης μη ειδικής αιτιολογίας θνησιμότητα. Ωραία μέχρι εδώ? Αυτό γράφει το ΣΕΤΕΣΕ. Όλο αυτό που σας διάβασα πρέπει να ξέρετε ότι είναι καρμπόν παρμένο, γραμμένο και τυπωμένο από σκεύασμα που προορίζεται για πουλερικά. Έτσι. Χλωροτετρακυκλίνη ΣΕΤΕΣΕ 50%, 500 μιλιγκράμμ δηλαδή, αλλά 1 γραμμάριο, αυτό είναι το 50%, και κάνουμε καρμπόν που κάνει καλό όλο αυτό, που ωφελεί, για που προβλέπεται, έτσι, στον κόσμο των πουλερικών, στη βιομηχανία των πουλερικών. Βάζουμε και 2 περιστέρια πάνω και το πουλάμε για περιστέρια και το παίρνει όλος ο κόσμος. Λοιπόν, από κάτω λέει, προσέξτε, γενική δοσολογία. Προσέξτε, γενική δοσολογία. Γενική δοσολογία. Μάθετε να διαβάζετε. 1,8 γραμμάρια έως 2 γραμμάρια σε 10 λίτρα νερό. Εντάξει. Είναι πάρα πολύ όλο αυτό. Θα το κατεβάσουμε στο λίτρο.
Λοιπόν, για να μην ψαχνόσαστε στα 10 λίτρα, το 1,8 γραμμάριο στα 10 λίτρα το κατεβάσαμε στα 180 μιλιγκράμμ στο λίτρο και τα 2 γραμμάρια δια 10 πάλι 200 μιλιγκράμμ. Γενική δοσολογία λίτρου, αυτό εδώ. Γενική δοσολογία. Τα περιστέρια θέλουν. Τα περιστέρια 25 έως 50 μιλιγκράμμ δραστικής ουσίας ανά 1 κιλό σωματικού βάρους. 25 έως 50 μιλιγκράμμ ανά κιλό σωματικό βάρος. Εδώ είναι ειδική δοσολογία για περιστέρια. Εντάξει, καλά μέχρι εδώ. Γενική δοσολογία σκευάσματος για πουλερικά, επειδή τυπώθηκε, πάρθηκε όλο αυτό, μας δίνει όλο αυτό που σας είπα, στο 1 λίτρο 180 μιλιγκράμμ, 200 μιλιγκράμμ ανά 1 λίτρο νερού, και σας δίνω ειδική δοσολογία για περιστέρια 25 έως 50 μιλιγκράμμ ανά κιλό σωματικού βάρους. Ψάξτε το όπου θέλετε, στα πιο έγκυρα site, και θα καταλήξετε εδώ. Λοιπόν, συνεχίζω. Λέει το σκεύασμα παρακάτω. Δια το ακριβές δοσολογικό σχήμα και τη διάρκεια θεραπείας συμβουλευτείτε τον κτηνίατρό σας. Πάρα πολύ βασικό αυτό. Εάν ο κτηνίατρος γνωρίζει τι πρέπει να σας πει και τι πρέπει να κάνει. Λοιπόν, πριν στο που δίνετε όλο αυτό, αφού σας διάβασα τις ασθένειες, έτσι, πουθενά, να ξέρετε, πουθενά μέσα σε αυτό που σας διάβασα, στο σκεύασμα που έχετε στα χέρια σας, δεν αναφέρει την ορνήθωση και δεν αναφέρει το μυκόπλασμα. Πουθενά, πουθενά. Και όλοι μας δίνουμε τη χλωροτετρακυκλίνη για αναπνευστικά νοσήματα, εκτός κι αν έχουμε αντιβιόγραμμα στα χέρια μας που μας λέει ότι για εκείνη την ασθένεια, η οποία δεν συγκαταλέγεται στα αναπνευστικά νοσήματα, το μικρόβιο, το βακτήριο είναι ευαίσθητο στην χλωροτετρακυκλίνη και θα τη δώσετε για αυτό το εντερικό ή για το οποιοδήποτε άλλο. Όλοι μας τη χρησιμοποιούμε για νοσήματα του αναπνευστικού και συγκεκριμένα για την ορνήθωση ή την μυκοπλάσμωση. Λοιπόν, μέσα στις ενδείξεις σας διάβασα ότι γράφει χαν. Χρόνια αναπνευστική νόσος. Αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από κατεστραμμένους πνεύμονες από την ορνήθωση και το μυκόπλασμα όσον αφορά τα περιστέρια μας. Δεν δοσολογήσαμε σωστά, δεν θεραπεύσαμε σωστά, οι καταστάσεις αυτές περάσανε, γίνανε χρόνιες, καταστρέψανε ένα μέρος του πνεύμονα και των αεροφόρων των πουλιών και έχουμε αυτό εδώ, είτε σε κότες, είτε σε περιστέρια, είτε στο οτιδήποτε, χρόνια αναπνευστική νόσος. Δεν θεραπεύεται, συντηρείται, όποτε έχουμε έξαρση, δοσολογούμε ουσία, την κατεβάζουμε, την καταπνίγουμε με το αντιβιωτικό, ανάλογα με τα στρεσαρίσματα έχουμε πάλι έξαρση. Πουθενά μέσα στο φάρμακο αυτό δεν αναφέρει ορνήθωση και πουθενά δεν αναφέρει μυκοπλάσμωση. Και η ορνήθωση και η μυκοπλάσμωση συγκαταλέγονται εδώ. Και γενικά η δόση των περιστεριών είναι αυτή. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, στο 1 λίτρο
έχουμε αυτά εδώ, το οποίο εάν βάλουμε στο 1 λίτρο νερό 22 περιστέρια, δεν σας παίρνω 20 βαριούς ταχυδρόμους, 22 περιστέρια. Στο 1 λίτρο, αν βάλουμε 22 περιστέρια, με τη μικρή δοσολογία των 180 μιλιγκράμμ, έχουμε απλά μαθηματικά. Ωραία. Τα 180 μιλιγκράμμ ουσίας που βάζουμε στο 1 λίτρο, δια τα 22 περιστέρια που πίνουν το λίτρο κάτω από νορμάλ συνθήκες θερμοκρασίας και φαγητού, όχι πέλετ, θερμοκρασίας και φαγητού, έχουμε 8,18 μιλιγκράμμ αναπεριστέρι. Το ίδιο στη μεγάλη, εδώ δηλαδή, έχουμε 9,10 μιλιγκράμμ αναπεριστέρι. 9-10 μιλιγκράμμ αναπεριστέρι. Προσέξτε τώρα. Ουσίας σκόνης από το φάκελο 50%. Ξέρετε τι πάει να πει αυτό? Ότι αυτό εδώ γίνεται 4,09 μιλιγκράμμ δραστικής ουσίας χλωροτετρακυκλίνης. Και αυτό εδώ, το 9,10 γίνεται 4,55 μιλιγκράμμ χλωροτετρακυκλίνης. Αναπουλή. Εντάξει, εδώ είναι ένα κιλό. Είμαστε εντάξει μέχρι εδώ? Το καταλάβατε? Καταλάβατε πόσο πολύ απέχει όλο αυτό εδώ από αυτό εδώ? Το έχετε καταλάβει? Έτσι. Το πουλί με τη γενική δοσολογία, αυτό εδώ, το 180 ή 200 μιλιγκράμμα ανά 1 λίτρο, το ένα πουλί θα πάρει 8,18 μιλιγκράμμ σκόνης, η οποία επειδή είναι 50, κατεβαίνει σε αυτό εδώ. 4,9 χλωροτετρακυκλίνη, δραστική. Αν βάλουμε τη μεγάλη δόση του λίτρου, που μας δίνει αυτό τη μεγάλη δόση, έτσι, δια το 22, έχουμε 9,10 μιλιγκράμμ αναπεριστέρι, που κατεβαίνει στο 4,5 μιλιγκράμμ αναπεριστέρι, όταν εδώ έχουμε 25 ανά κιλό σωματικού βάρους, δηλαδή 12,5. Το 4, κοιτάξτε πόσο απέχει από το 12,5, σχεδόν 3 φορές. Δεν μιλάμε για τη μεγάλη δόση, μιλάμε για τη μικρή, έτσι. Το 4,5 απέχει 3 φορές από αυτό εδώ. Λοιπόν, επίσης θέλω να σας πω για τη χλωροτετρακυκλίνη ότι είναι η πρώτη από τις τετρακυκλίνες που δημιουργήθηκε, που τη βρήκανε οι επιστήμονες, παρόλο που όταν έχουμε αντιβιόγραμμα και η χλωροτετρακυκλίνη είναι δραστική, δηλαδή το μικρόβιο είναι ευαίσθητο, κάνει πολύ καλή δουλειά. Από εκεί και πέρα όμως πρέπει να γνωρίζετε τα εξής πράγματα. Ήταν η πρώτη τετρακυκλίνη και δεν ήταν τόσο εξελιγμένη όσο οι υπόλοιπες που βρήκανε τα επόμενα χρόνια. Τι πάει να πει αυτό? Είναι η πιο φωτοευαίσθητη και η πιο θερμοευαίσθητη. Δεν θέλει ήλιο και δεν θέλει ζέστη το νερό που τη βάζετε μέσα. Έχει τη μεγαλύτερη
ευαισθησία στο ασβέστιο από όλες τις τετρακυκλίνες. Τι πάει να πει αυτό? Ότι όχι μόνο τραβάμε οτιδήποτε έχει ασβέστιο μέσα των περιστερών όσον αφορά τροφές, γκριτ και τα λοιπά, πέλετ για κανένα λόγο, και το νερό που θα τη δοσολογήσουμε δεν πρέπει να είναι σκληρό. Σκληρό νερό τι είναι? Έχει πολλά άλατα ασβεστίου. Πρέπει να είναι μαλακό το νερό. Έχει το λιγότερο χρόνο παραμονής ημίσιας ζωής στο αίμα. 4 ώρες μόνο. Η δόση που θα πιει το πουλί κρατάει 4 δόσεις μόνο. Όταν η δοξικυκλίνη, η πιο εξελιγμένη τετρακυκλίνη, έχει 20 ώρες. Μία δόση 20 ώρες. Χλωροτετρακυκλίνη, μία δόση 4 ώρες. Εντάξει. Τι άλλο να σας πω? Το ΣΕΤΕΣΕ. Πιστεύω ότι αυτός ο πίνακας πρέπει να σας έλυσε όλες τις απορίες, έτσι. Για όσους ρωτάνε και θέλουν να συνεχίζουν να δοσολογούν, 180 μιλιγκράμμ, πάρτε μια ζυγαριά ακριβίας κινέζικη, 5 ευρώ κάνει ρε παιδιά, έτσι. Σας δίνει το χαρτί γενική δοσολογία 2 γραμμάρια στα 10 λίτρα. Αυτόματα το λίτρο έχει 200 μιλιγκράμμ. Σκόνης, έτσι, σκόνης. Από αυτά τα 200 μιλιγκράμμ κατεβαίνουμε στα 100 μιλιγκράμμ δραστικής ουσίας, γιατί είναι 50. Εντάξει. 25 έως 50 μιλιγκράμμ είναι η δόση η ημερήσια δόση της χλωροτετρακυκλίνης αναπουλή, ανακιλό σωματικού βάρους. Και προσέξτε, επειδή ο χρόνος ζωής της μέσα στο αίμα είναι 4 μόνο ώρες, υπάρχουν κάποια πρωτόκολλα τα οποία θέλουν αυτό εδώ 2 φορές την ημέρα. Υπάρχουν κάποια πρωτόκολλα θεραπείων όπου θέλουν αυτό εδώ 2 φορές την ημέρα. Λοιπόν, κλείνοντας, η δόση της χλωροτετρακυκλίνης σύμφωνα με το συγκεκριμένο σκεύασμα ΣΕΤΕΣΕ 50% είναι 3 φορές μικρότερη από την δόση που απαιτεί ένα περιστέρι, την εξειδικευμένη δόση που απαιτεί ένα περιστέρι στις διάφορες συνθήκες ασθενειών. Έτσι. Και εάν έχουμε ορνήθωση ή μυκόπλασμα ή επιπλεγμένη ορνήθωση, γιατί κανείς δεν είναι σε θέση να πει ότι είναι καθαρή ορνήθωση, συνήθως τις περισσότερες φορές είναι επιπλεγμένη, δηλαδή είναι ορνήθωση, είναι μυκόπλασμα, είναι έψιλον-κολλή στο μάτι, είναι έψιλον-κολλή μέσα στα ρουθούνια, είναι έρπης ιός και επιδεινώνει όλη αυτή την κατάσταση. Εδώ υπάρχουν επιθετικά πρωτόκολλα, άλλα εντελώς διαφορετικά πράγματα. Λοιπόν, αυτά για το ΣΕΤΕΣΕ 50. Πιστεύω ότι τα κάλυψα όλα. Τι άλλο να σας πω? Δεν υπάρχουν άλλα να σας πω. Ξαναλέω ότι σύμφωνα με τη γενική δοσολογία, μάθετε να διαβάζετε, λέει γενική δοσολογία, εντάξει, δεν αναφέρει πουθενά πάνω στο σκεύασμα ορνήθωση ή μυκόπλασμα. Τα πάντα όλα που γράφει απάνω είναι παρμένα από σκεύασμα πουλερικών. Μας δίνει στο 1 λίτρο, αυτό εδώ μεταφράζεται στο 1 λίτρο, έτσι, οπότε με 22 περιστέρια που πίουνε κατά από νορμάλ συνθήκες, τα ξαναλέω από την αρχή, δεν πειράζει, κατεβαίνει 8,18 μιλιγκράμμα ένα περιστέρι, το οποίο έρχεται στο μισό, γιατί είναι 50, έρχεται στο μισό γιατί είναι 50, το 200 αυτό εδώ δηλαδή, δια 22 περιστέρια, έρχεται 9-10 στο μισό γιατί είναι 50 και είναι 3 φορές κάτω από την δοσολογία για περιστέρια.
Αυτό έχω να σας πω σήμερα. Σας εύχομαι τα καλύτερα, ό,τι επιθυμεί ο καθένας.